Βέβαια, το Joker στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 3,5 εκατομμύρια ευρώ, ενώ το πρώτο στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 1 εκατομμύριο ευρώ. Επαναλαμβάνω, το Joker στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 3,5 εκατομμύρια ευρώ, ενώ το πρώτο θα μοιράσει 1 εκατομμύριο ευρώ. Να έρθουμε στα δικά μας, το Λότο. Παρακαλώ να δούμε τη σχετική κάρτα. Το Λότο στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 300.000 ευρώ. Επαναλαμβάνω, το Λότο στην πρώτη κατηγορία θα μοιράσει 300.000 ευρώ. Ενώ συνολικά το Λότο, το μεγάλο παιχνίδι του ΟΠΑΠ, θα μοιράσει 420.635,45 ευρώ. Επαναλαμβάνω, το Λότο συνολικά θα μοιράσει 420.635,45 ευρώ. Να καλησπερίσω την Επιτροπή μας, την Πρόεδρο της Επιτροπής, την κυρία Παπαρούπα. Κυρία Παπαρούπα, παρακαλώ, αν είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει η διαδικασία κλήρωσης για το Λότο. Καλησπέρα σας, κύριε Νομικέ. Καλησπέρα σας. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Όπως κάθε φορά άλλωστε, έτσι και απόψε είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία κλήρωσης του Λότο. Ευχόμαστε σε όλους εσάς που συμμετέχετε στο παιχνίδι αυτό του ΟΠΑΠ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ την Πρόεδρο της Επιτροπής, την κυρία Παπαρούπα. Να ευχηθώ καλή επιτυχία σε Ελλάδα και Κύπρο. Αμέσως τώρα, κυρίες και κύριοι, ξεκινάει η κλήρωση για Λότο. Πράσινο μπαλάκι, αριθμός 30. Σημειώστε το νούμερο 30. Επόμενος τυχερός αριθμός είναι το 3. Σημειώστε το νούμερο 3. Πράσινο μπαλάκι, αριθμός 25. Σημειώστε το νούμερο 25. Επόμενος χρυσός αριθμός είναι το 13. Σημειώστε το νούμερο 13. Προτελευταίος αριθμός για σήμερα είναι το 5. Σημειώστε το νούμερο 5. Και τελευταίος χρυσός αριθμός είναι το 42. Έτσι λοιπόν, κυρίες και κύριοι, οι 6 χρυσοί αριθμοί που κέρδισαν στη σημερινή κλήρωση για το Λότο είναι οι εξής: 30, 3, 25, 13, 5 και το 42. Επαναλαμβάνω: 30, 3, 25, 13, 5 και το 42.